Τον 3ο αιώνα π.Χ., στη Σικελία, βρισκόταν στην ακμή της μία από τις σημαντικότερες ελληνικές πόλεις, οι Σιρακούσες. Σε μια εποχή που ο ελληνικός κόσμος, μετά την εκστρατεία του Μεγάλου Αλεξάνδρου, είχε απλωθεί ως την Αίγυπτο και την Ινδία και μέσα σε αυτόν εξελίσσονταν οι επιστήμες, το 240 π.Χ. περίπου, οι Σιρακούσοι, συνδυάζοντας τις επιστήμες της ναυπηγικής και της μηχανικής, δημιούργησαν ένα πλοίο τόσο μεγάλο και τόσο εντυπωσιακό που θα προκαλούσε δέος σε όποιον το αντίκριζε. Το όνομά του, Σιρακουσία. Η ιστορία και η περιγραφή της Σιρακουσίας διασώζεται από τον Αθήναιο, τον Ναυκρατήτη, λόγιο του 2ου αιώνα μετά Χριστό, μέσα από το έργο του «Δείπνοσοφιστέ», από το οποίο το 1671 ο Ολλανδός Νικόλαος Βίτσεν δημιούργησε αυτή την απεικόνιση της Σιρακουσίας. Όπως αναφέρει ο Αθήναιος, τον 3ο αιώνα π.Χ., ο τύραννος των Σιρακουσών, Ιερονάς ο δεύτερος, έδωσε εντολή να κοπούν από τα δάση της Έτνας τόσα δέντρα όσα χρειαζόταν για να ναυπηγηθούν 60 τριήρης. Ζήτησε να κατασκευαστούν σανίδες, καρφιά και να παραγγελθεί κάθε είδους ξυλία από όλη τη Σικελία και την Ιταλική Χερσόνησο που θα μπορούσε να χρησιμοποιηθεί για αυτό το εγχείρημα, σκοινιά από την Ισπανία, πίσω από το ποταμό Ρήνο και μεγάλες ποσότητες χρήσιμων υλικών από κάθε πιθανή περιοχή. Συγκέντρωσε ναυπηγούς και τεχνίτες και αφού όρισε τον αρχαία τον Κορίνθιο ως επικεφαλής, τους διέταξε να εργαστούν με ζήλο και αφοσίωση, ενώ και ο ίδιος περνούσε τις ημέρες του επιβλέποντας την πρόοδο αυτού του κολοσιαίου έργου. 300 εργάτες απασχολούνταν μόνο στην επεξεργασία της ξυλίας, χωρίς να υπολογίζονται οι βοηθοί τους. Μέσα σε 6 μήνες ολοκληρώθηκε το πρώτο μισό πλοίο και κανονίστηκε να συρθεί στη θάλασσα για να συνεχιστούν εκεί οι εργασίες. Οι καθελκύσεις των πλοίων τότε γίνονταν συνήθως με τη χρήση ξύλινων κυλίνδρων κάτω από τη γάστρα και με την όθηση των εργατών, κάποιες φορές και με τη βοήθεια ζώων. Στην περίπτωση της Σιρακουσίας όμως, αυτός ο τρόπος φάνηκε να μην λειτουργεί, καθώς το πλοίο ήταν ήδη τόσο ογκώδες και βαρύ που η δύναμη ανθρώπων και ζώων δεν επαρκούσε για να μετακινηθεί. Τότε, ο Ιέρονας στράφηκε σε ένα σπουδαίο Σιρακούσιο μηχανικό και εφευρέτη, που το όνομά του και το έργο του θα μείνει για πάντα στην ιστορία. Αυτός ήταν ο Αρχιμίδης. Ο Αρχιμίδης ήταν εκείνος που διατύπωσε πρώτος την αρχή της άντωσης, γνωστή σήμερα και ως αρχή του Αρχιμίδη, αλλά και την αρχή του μοχλού. Είχε αντιληφθεί πως ένας μοχλός, μέσω της ροπής, μπορούσε να πολλαπλασιάσει τη δύναμη του ανθρώπου, ώστε να μπορεί να μετακινήσει αντικείμενα που είναι αδύνατο να μετακινήσει μόνο με τη σωματική του δύναμη. Έτσι, για να μετακινήσει το πλοίο, κατασκεύασε ένα βαρούλκο και με τη χρήση ενός μακρύ μοχλού και τη βοήθεια λίγων ανδρών, κατάφερε να καθελκύσει τη Σιρακουσία. 6 μήνες αργότερα, το εξωτερικό μέρος του πλοίου είχε ολοκληρωθεί και οι εργασίες συνεχίστηκαν στο εσωτερικό του. Για την κίνησή του, είχαν κατασκευαστεί 20 σειρές από κουπιά. Είχε ένα αμπάρι, προς το οποίο η κάθοδος γινόταν μέσω 2 κλιμακών με πολλά σκαλοπάτια η καθεμία. Διέθετε 30 δωμάτια, το καθένα με 4 κλίνες. Η αίθουσα συμποσίου χωρούσε 15 ανάκλητρα και τα μαγειρία βρίσκονταν προς την πρίμη του πλοίου. Όλοι αυτοί οι χώροι είχαν δάπεδα κατασκευασμένα από ψηφιδωτό, αποτελούμενο από κάθε είδους λίθους που απεικονίζονταν ολόκληρη η ιστορία της Ηλιάδας. Κατά μήκος του ανώτατου καταστρώματος υπήρχε γυμναστήριο και χώροι για περίπατο με πανέμορφους κήπους, εμπλουτισμένοι με παντός είδους φυτά και με τέντες που παρήχαν σκιά, καλυμμένες με κλαδιά κισού και άμπελου, των οποίων οι ρίζες αντλούσαν υγρασία από βαρέλια γεμάτα με χώμα και ποτίζονταν με τον ίδιο τρόπο όπως και οι κήποι. Εκεί υπήρχε και ένας ναός αφιερωμένος στην Αφροδίτη, με δάπεδο από αχάτη και άλλους πανέμορφους λίθους, κάθε είδους που παρήχε το νησί. Δίπλα σε αυτούς τους χώρους υπήρχε μία αίθουσα υποδοχής, η οποία διέθετε βιβλιοθήκη. Υπήρχε επίσης και λουτρώνας με 3 χάλκινα δοχεία για τη διατήρηση ζεστού νερού και λουτήρα που χωρούσε 200 λίτρα νερού, διακοσμημένο με θαυμάσιο τρόπο με μαρμάρινες πλάκες από το ταυρωμένιο. Επίσης, υπήρχαν 10 στάβλοι για άλογα σε κάθε πλευρά και δίπλα τους φυλάσσονταν οι ζωοτροφές, καθώς και τα όπλα και ο εξοπλισμός των υπαίων και των υπηρετών τους. Υπήρχε και ένα μεγάλο ενιδρίο, κατασκευασμένο με ξύλινα δοκάρια και επενδυμένο με μολύβι, το οποίο γεμιζόταν με θαλασσινό νερό και διατηρούσε μεγάλο αριθμό ψαριών. Περιμετρικά, στο εξωτερικό του πλοίου υπήρχαν κολοσιαίες ανδρικές μορφές ύψους 6 πήχεων, οι οποίες στήριζαν το επάνω μέρος και το τρίγλυφο, και ολόκληρο το πλοίο ήταν διακοσμημένο με ανάλογες ζωγραφικές παραστάσεις. Η Σιρακουσία, εκτός από πλοίο αναψυχής, ήταν και ένα πλωτό κάστρο. Είχε 8 πύργους, 2 στην πρίμη, 2 στην πλώρη και 4 στο μέσον. Όλοι τους
είχαν καταπακτές από τις οποίες ρίχνονταν μεγάλες πέτρες σε όποιο εχθρικό πλοίο πλησίαζε, που ήταν αποθηκευμένες μέσα στους ίδιους τους πύργους. Υπήρχε και ένας καταπέλτης που εκτόξευε λίθους που έφταναν τα 80 κιλά και βέλη, στην πραγματικότητα ακόντια, μήκους 5,5 μέτρων. Το μηχανισμό αυτό τον είχε εφεύρει ο Αρχιμίδης. Ως άμυνα κατά όσων επιχειρούσαν ρεσάλτο, υπήρχαν περιμετρικά σιδερένιοι πάσαλοι που εμβόλιζαν τα εχθρικά πλοία και σιδηροκόρακες, όπως ονομάζονταν, οι οποίοι με τη βοήθεια κάποιου μηχανισμού άρπαζαν τα εχθρικά πλοία και τα έστρεφαν εκθέτοντάς τα σε χτυπήματα. Το πλοίο είχε 3 μεγάλα πανιά πάνω σε 3 ιστούς που βοηθούσαν την κίνησή του όταν ο άνεμος ήταν ούριος. Όταν όμως το πλοίο ήταν έτοιμο, όπως αναφέρει ο Αθήνεος, ο Ιέρον διαπίστωσε ότι ήταν τόσο μεγάλο που δεν υπήρχε στη Σικελία κατάλληλο λιμάνι για να το δεχτεί. Αφού το φόρτωσε με περίπου 2,5 τόνους σιτηρά, αποφάσισε να το στείλει ως δώρο στην Αλεξάνδρεια προς τον Πτολεμαίο, βασιλέα της Αιγύπτου, καθώς εκείνη την περίοδο στην Αίγυπτο επικρατούσε μεγάλη έλλειψη σιτηρών και το μετονόμασε σε Αλεξανδρινή. Αυτή ήταν η ιστορία της Σιρακουσίας όπως μας τη μετέφερε ο Αθήνεος, η οποία όμως εγείρει ένα ερώτημα. Για ποιους λόγους ο Ιέρον επένδυσε τόσους πόρους σε ένα τόσο μεγαλοπρεπές πλοίο και στη συνέχεια, αντί να το κρατήσει, το δώρισε στην Αλεξάνδρεια? Κατά την ελληνιστική εποχή, τόσο στις ελληνικές πόλεις κράτη όσο και στα ελληνιστικά βασίλεια, υπήρχε έντονη τάση δημιουργίας μνημειακών έργων που λειτουργούσαν ως σύμβολα ισχύος, πλούτου, πολιτισμού και τεχνολογικής προόδου. Μέσα σε αυτό το πλαίσιο, η ναυπήγηση της Σιρακουσίας μπορεί να ερμηνευθεί ως μια προσπάθεια των Σιρακουσίων να προβάλλουν την οικονομική τους ευμάρεια, την ανώτερη ναυπηγική τεχνογνωσία και τεχνολογική τους υπεροχή. Μετά την ολοκλήρωση του έργου όμως, είναι βέβαιο ότι θα προέκυψαν σοβαρά πρακτικά ζητήματα. Ένα τόσο βαρύ και τεραστίου μεγέθους πλοίου θα ήταν εξαιρετικά δυσκίνητο. Οι κοπηλάτες θα έπρεπε να καταβάλουν τεράστια προσπάθεια για να του δώσουν όθηση, ενώ η συμβολή τους θα ήταν ανεπαρκής για γρήγορους ελιγμούς, οι οποίοι ήταν απαραίτητοι για την αποφυγή υφάλων, τις τροφές σε περιορισμένα ύδατα και την προσέγγιση λιμανιών, από τα οποία λίγα θα διέθεταν επαρκές βάθος για το μεγάλο βύθισμα της Σιρακουσίας. Τα πανιά, από την άλλη, ήταν ωφέλιμα μόνο στην ανοιχτή θάλασσα και μόνο όταν ο άνεμος ήταν ούριος. Οι πολλές και ογκώδεις υπερκατασκευές του πλοίου θα το καθιστούσαν ιδιαίτερα επιρρεπές στους πλάγιους ανέμους, με αποτέλεσμα στην καλύτερη περίπτωση να εκτρέπεται από την πορεία του και στη χειρότερη, όταν οι άνεμοι ήταν ισχυροί, να καθίσταται έρμεό τους. Επιπλέον, τα μεγάλα κύματα θα μπορούσαν να αποβούν καταστροφικά για τη Σιρακουσία. Καθώς το κέντρο βάρους του πλοίου θα βρισκόταν πολύ ψηλά, κάτι που μειώνει την εγκάρσια ευστάθεια, θα είχε περιορισμένη ικανότητα επαναφοράς μετά από κλίση λόγω των κυμάτων, με υπαρκτό τον κίνδυνο της ανατροπής. Παράλληλα, το μεγάλο μήκος του πλοίου, που εκτιμάται ότι ξεπερνούσε τα 100 μέτρα, θα το υπέβαλε σε έντονη καμπτική καταπώνηση, αυτό που στη διεθνή ναυτική ορολογία ονομάζεται hogging και sagging. Σε φουρτουνιασμένη θάλασσα, αυτή η καταπώνηση θα μπορούσε να προκαλέσει ρήγματα στη γάστρα από την πίεση των κυμάτων που θα τη διαπερνούσαν κατά μήκος, ακόμη και να σπάσουν το πλοίο. Τέλος, η συντήρηση ενός τόσο μεγαλειώδους σκάφους θα αποτελούσε τεράστια οικονομική αιμορραγία στις Σιρακούσες. Όλα αυτά προφανώς οδήγησαν τον Ιέρονα στην απόφαση να απαλλαγεί από ένα τόσο δαπανηρό και δύσχρηστο πλοίο. Αντί όμως να το διαλύσει, κάτι που θα έπλητε το κύρος των Σιρακουσών, αποφάσισε να το μετατρέψει σε διπλωματικό κεφάλαιο και να το στείλει στην Αλεξάνδρεια ως προσφορά προς τον βασιλιά Πτολεμαίο τον Ευεργέτη. Με αυτόν τον τρόπο θα ενίσχυε τις συμμαχικές σχέσεις των Σιρακουσών με το Πτολεμαϊκό βασίλειο και το πλοίο θα έμενε σε μία από τις σημαντικότερες και ισχυρότερες πόλεις του ελληνιστικού κόσμου, προβάλλοντας εκεί την φήμη των Σιρακουσίων για τις ναυπηγικές και τεχνικές ικανότητές τους. Το ταξίδι από τις Σιρακούσες προς την Αλεξάνδρεια φαίνεται να ήταν το μοναδικό ταξίδι που πραγματοποίησε η Σιρακουσία. Αυτό λογικά θα έγινε κατά τους θερινούς μήνες, όπου η Μεσόγειος είναι πιο ήρεμη και με τη συνοδεία μικρότερων σκαφών για υποβοήθηση στους ελιγμούς, για τη μεταφορά των επιβενόντων στη στεριά, αλλά και για την ασφάλειά τους σε περίπτωση που το πλοίο βυθιστεί. Έπειτα, η τύχη του πλοίου είναι άγνωστη. Κάποια χρόνια αργότερα, ο διάδοχος του Πτολεμαίου του Ευεργέτη, ο Φιλοπάτορ, διέταξε την κατασκευή ενός πλοίου μεγαλύτερου της Σιρακουσίας με 40 σειρές κοπηλατών. Γι' αυτό και οι αρχαίες πηγές το αναφέρουν ως τεσσαρακοντήρης. Το μήκος του πλοίου ήταν 130 μέτρα, το πλάτος του 17 και το ύψος του ξεπερνούσε τα 20. Το πλοίο αυτό όμως, όπως αναφέρει ο Πλούταρχος, δεν διέφερε πολύ από ένα σταθερό οικοδόμημα στην ξηρά. Προοριζόταν για επίδειξη και όχι για χρήση, καθώς η μετακίνησή του ήταν δύσκολη και επικίνδυνη. Έτσι,
η Σιρακουσία παραμένει το μεγαλύτερο γνωστό πλοίο της αρχαιότητας που ταξίδεψε έστω και μία φορά στην ανοιχτή θάλασσα και συνεχίζει να ταξιδεύει στην αιωνιότητα ως σύμβολο εφευρετικότητας, τόλμης και μηχανικής ιδιοφυΐας των αρχαίων Σιρακουσίων.